Μία απλή πλύση στο πλυντήριο δεν αρκεί πάντα για την πλήρη απολύμανση των ρούχων λόγω αρκετών παραγόντων. Πρώτος παράγοντας: θερμοκρασία του νερού. Πολλά μικρόβια, βακτήρια και μύκητες όπως η Candida albicans απαιτούν υψηλότερες θερμοκρασίες για να εξαλειφθούν. Η χρήση χαμηλότερης θερμοκρασίας μπορεί να αφήσει μερικούς οργανισμούς ανέπαφους. Δεύτερος παράγοντας: χρήση απορρυπαντικών. Τα απορρυπαντικά που χρησιμοποιούμε καθημερινά δεν περιέχουν πάντα αντιμικροβιακούς παράγοντες, άρα δεν μπορούν να εξοντώσουν όλα τα παθογόνα. Τρίτος παράγοντας: πυκνότητα των ρούχων. Όταν τα ρούχα πλένονται σε γεμάτο πλυντήριο, το νερό και το απορρυπαντικό δεν κυκλοφορούν αρκετά για να φτάσουν σε όλες τις επιφάνειες των ρούχων. Τέταρτος παράγοντας: υπολείμματα από προηγούμενες πλύσεις. Αν στο πλυντήριο έχουν μείνει υπολείμματα από προηγούμενες πλύσεις, αυτά μπορούν να επαναμολύνουν τα καθαρισμένα ρούχα. Για βέλτιστη απολύμανση προτείνεται συνήθως η χρήση αντιβακτηριακών προϊόντων ή απολυμαντικά ειδικά για ρούχα και να πλένεται σε υψηλές θερμοκρασίες όταν αυτό είναι δυνατό. Σε αυτό το βίντεο όμως θα δείτε 7 οικολογικά κόλπα για να απολυμάνετε τα ρούχα σας στο πλυντήριο. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε άμεσα ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο, να κάνετε ένα like αν σας άρεσε και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Το λευκό ξύδι είναι τέλειο για φυσική και αποτελεσματική απολύμανση. Είναι και πολύ εύκολο στη χρήση. Αρκεί να ρίξετε 100 ml στη θήκη του μαλακτικού για να εξουδετερώσετε τα μικρόβια και να μαλακώσετε τα υφάσματα. Επιπλέον, εμποδίζει τη συσσόρευση απορρυπαντικών και αλάτων στο μηχάνημα, εξασφαλίζοντας βέλτιστη συντήρηση. Αντικαθιστά επίσης τα χημικά μαλακτικά σας, για τα οποία υπάρχει σχετικό βίντεο για τους κινδύνους που παρουσιάζουν στο κανάλι. Βρείτε το σύνδεσμο κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Τέλος, το λευκό ξύδι απομακρύνει τα υπολείμματα απορρυπαντικού και αλάτων από τις ίνες των ρούχων και έτσι τα καθιστούν πιο μαλακά. Το ανθρακικό νάτριο, γνωστό και ως σόδα πλήσεως, κρυσταλλική σόδα και τέφρα σόδας, είναι ιδανικό για τους δύσκολους λεκέδες και την απολύμανση των ρούχων. Προσοχή όμως, αποφεύγετε να το χρησιμοποιείτε στα ευαίσθητα υφάσματα όπως τα μάλινα, τα μεταξωτά ή τα δερμάτινα, γιατί αυτά τα υλικά μπορεί να μην αντέξουν τη χρήση του ανθρακικού νατρίου. Τρόπος χρήσης: βάλτε μία δόση στον κάδο του πλυντηρίου ή μαζί με το συνηθισμένο απορρυπαντικό σας στην ανάλογη θήκη και ρυθμίστε το πλυντήριο στο πρόγραμμα για 30 ή 40 βαθμούς. Αυτό το προϊόν βοηθά στην εξάλειψη των μικροβίων και εξασφαλίζει άψογη καθαριότητα. Συνιστάται ιδιαίτερα για τον καθαρισμό των ρούχων με ανοιχτά χρώματα και έχει επίσης λευκαντική δράση. Το εκχύλισμα σπόρων grapefruit είναι γνωστό για τις αντιμυκητιακές και αντιβακτηριακές του ιδιότητες. Λίγες σταγόνες αρκούν για να δημιουργήσετε ένα ισχυρό απολυμαντικό για τα ρούχα. Τρόπος χρήσης: ρίξτε 5 λίτρα νερό σε μια λεκάνη. Προσθέστε 6 έως 10 σταγόνες εκχυλίσματος σπόρων grapefruit στο νερό. Αφήστε τα ευαίσθητα ρούχα να μουλιάσουν για 15 έως 30 λεπτά. Ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Πλύνετε στο πλυντήριο όπως συνήθως αν χρειαστεί. Μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε για πλύσιμο στο χέρι ενώ απολυμμένετε τα ρούχα. Η άλλη επιλογή είναι να το ανακατέψετε με το κανονικό σας απορρυπαντικό απλά και μόνο. Το λεμόνι είναι ένας εξαιρετικός σύμμαχος ενάντια στα βακτήρια και τους μύκητες όπως τον Candida albicans. Για 1 λίτρο νερό χρειάζονται 2 λεμόνια. Στύψτε όσα λεμόνια χρειάζεστε και ρίξτε το χυμό σε μια λεκάνη με ζεστό νερό. Αφήστε τα ρούχα σας να μουλιάσουν 1 ημέρα πριν τα πλύνετε στο χέρι ή στο πλυντήριο.
Μπορείτε επίσης να προσθέσετε απευθείας μερικές σταγόνες χυμό λεμονιού στον κάδο του πλυντηρίου ή στη θήκη ξεβγάλματος. Αυτό το φυσικό απολυμαντικό είναι ιδανικό για ευαίσθητα υφάσματα όπως το μαλλί ή το μετάξι. Απομακρύνει τα βακτήρια, ενώ ταυτόχρονα σέβεται τα ευαίσθητα δέρματα, την απαλότητα των υφασμάτων και τα χρώματά τους. Το αιθέριο έλαιο τεϊόδεντρου είναι ένα πολύ αποτελεσματικό φυσικό απολυμαντικό για τα ρούχα. Είναι αντιβακτηριακό, αντιμυκητιακό και εξουδετερώνει τις δυσάρεστες οσμές. Αυτό το αιθέριο έλαιο διαθέτει ιδιότητες που το καθιστούν ένα ισχυρό φυσικό απολυμαντικό, οπότε μια καλή επιλογή για την απολύμανση των ρούχων. Τρόπος χρήσης. Προσθέστε μερικές σταγόνες στο απορρυπαντικό σας ή βάλτε μερικές σταγόνες απευθείας στη θήκη του απορρυπαντικού. Εκτός από την απολύμανση των ρούχων, το αιθέριο έλαιο τεϊόδεντρου αφήνει μια μυρωδιά φρεσκάδας. Συμπέρασμα. Αυτό το φυσικό απολυμαντικό βοηθά στην εξάλειψη των μικροβίων και των βακτηρίων που υπάρχουν στα ρούχα σας. Η χρήση της μαγειρικής σόδας είναι απαραίτητη για την απολύμανση και τη φροντίδα των ρούχων. Με την οικονομική της τιμή και τις πολλαπλές της ιδιότητες, η μαγειρική σόδα είναι η τέλεια λύση στην καθαριότητα. Σκοτώνει τα μικρόβια, τα βακτήρια, απολυμαίνει και εξουδετερώνει τις δυσάρεστες οσμές. Δείτε 3 τρόπους για να απολυμάνετε τα ρούχα με μαγειρική σόδα. Πρώτος τρόπος. Προσθέστε 2 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα στο απορρυπαντικό σας. Δεύτερος τρόπος. Βάλτε 2 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα απευθείας στον κάδο του πλυντηρίου. Τρίτος τρόπος. Χρησιμοποιήστε τη κατά το μούλιασμα σε χλιαρό νερό. Είναι σημαντικό να αφήσετε τη μαγειρική σόδα σε επαφή με τα ρούχα για κάποιο διάστημα για να εξασφαλίσετε την αποτελεσματικότητά της. Συμπέρασμα. Η μαγειρική σόδα εξαλείφει τις οσμές υδρότα, τα βακτήρια και προστατεύει τα υφάσματα με απαλότητα. Η ηλιακή ακτινοβολία βοηθά στην εξάλειψη των μικροβίων και προσδίδει μία αίσθηση καθαριότητας στα υφάσματά σας. Ειδικά για τα ασπρόρουχα δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να τα αφήνετε να στεγνώνουν έξω στον ήλιο. Η χρήση απολυμαντικού για το πλύσιμο των ρούχων προσφέρει πολλά πλεονεκτήματα για την καθαριότητα και την υγεία της οικογένειάς σας. Πρώτον, εξάλειψη των βακτηρίων και των μικροβίων. Τα απολυμαντικά βοηθούν στην εξάλειψη των επιβλαβών μικροοργανισμών που μπορεί να υπάρχουν στα ρούχα σας. Δεύτερον, μείωση των αλλεργιών. Με την εξάλειψη των ενδεχόμενων αλλεργιογόνων, τα απολυμαντικά μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση των αλλεργικών αντιδράσεων. Τρίτον, περισσότερη καθαριότητα. Διασφαλίζουν ότι τα ρούχα σας είναι όχι μόνο καθαρά, αλλά και υγιεινά. Τέταρτον, εύκολη χρήση. Τα απολυμαντικά για τα ρούχα είναι απλά στη χρήση, αρκεί να τα προσθέσετε κατά τη διάρκεια του κύκλου πλύσης. Πέμπτον, ασφάλεια για την οικογένεια. Εξαλείφοντας τα μικρόβια, προστατεύετε την οικογένειά σας από λοιμώξεις και ασθένειες. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο, υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε.